تمت عليه افكاره بالطاول يساوي جداره حيس بس عدارة برا جباك حل انظر جبها مكحول صبيه مسكين العازب يا بنيه كيف يحك زوين وليا يفقد عقليته ينهار يفقد عقليته كان غيره كيف يحك شباب صغيره مسكين العازب. Η δε περί το ιερόν τούτο χώρα περιέχεται υπό ερήμου και ο τόπος που βρίσκεται αυτός ο ναός περιβάλλεται από μία αμμώδη έρημο δίχως νερό, εντελώς εχθρική στον άνθρωπο. Όλοι οι λαοί του Άμμονος κατοικούν σε χωριά και κατά το μέσον της περιοχής υπάρχει μία ακρόπολη, οχυρωμένη με τριπλά τείχη. Η Αμμόνιος χώρα ήταν ανεξάρτητη χώρα. Ακόμη και οι Φαραώ της Αιγύπτου έστελναν δώρα στο Μαντίο για να καλοπιάσουν το θεό Άμμονα και η όαση αυτή κατοικεί το πάντα. Η όαση του Άμμονος Διός ήταν πάρα πολύ ονομαστή στον τότε γνωστό κόσμο για το περίφημο μαντίο της, που μέχρι σήμερα ερείπια του υπάρχουν πάνω στο λόφο που οι ντόπιοι ονομάζουν Αγκούρμι. Προσκυνητέ έφταναν στην όαση αντιμετωπίζοντας πολλούς κινδύνους για να πάρουν τις απόρριτες μαντείες που ήθελαν και επιθυμούσαν. Οι μαντείες ήσαν ορισμένες, δηλαδή ό,τι σου έλεγε ο Θεός αυτό και ήταν, όχι σαν το μαντείο των Δελφών που οι χρησμοί του ήσαν διφορούμενοι, για να πέφτει κατά κάποιον τρόπο πάντα μέσα σε ό,τι είχε δοθεί ως χρησμός. Την όαση είχαν επισκεφθεί πάρα πολύ σημαντικοί άνθρωποι από την αρχαιότητα και γνωρίζομαι ότι την είχε επισκεφθεί ο Παυσανίας όταν πια το μαντείο είχε πάυσει να λειτουργεί, είχε ζητήσει χρησμούς ο Πίνδαρος, ο Κίμων, ο Αθηναίος και πολλοί άλλοι, και οπωσδήποτε αυτός που σφράγισε με την παρουσία του την όαση ήταν ο ίδιος ο Αλέξανδρος. Και πάνω, όλο το πάνω μέρος είναι σκαλισμένο με ιερογλυφική γραφή. Σήμερα οι κάτοικοι της Οάσεως γνωρίζουν
το ένδοξο παρελθόν της. Είναι μία όαση πολύ σημαντική και πιο ωραία θα έλεγα από όλες τις οάσεις τις κατοικημένες της Αιγύπτου, και οι άνθρωποι θεωρούν, οι κάτοικοι της θεωρούν ότι είναι σαν να ζουν όπως τότε, σε μία ανεξάρτητη περιοχή, σε μία ανεξάρτητη χώρα. Υπήρξε πάντα πλούσια, διότι η εκμετάλλευση του αλατιού, προνόμιο των ιερέων του Αμμονίου, ήταν τόσο σημαντική, ώστε το αλάτι που έβγαζε η όαση ήταν πιο σπουδαίο και πιο ακριβό από το χρυσάφι. Μην ξεχνάμε ότι το αλάτι μπορούσε να διατηρήσει τα τρόφιμα, αλλά να χρησιμοποιείται και κατά την ταρίχευση των νεκρών. Οι φοίνικες και οι ελιές που υπάρχουν στην όαση τις δίνουν μία ιδιαίτερη ομορφιά μαζί με τις λίμνες στην ανατολική και την δυτική της πλευρά. Οι χουρμάδες της οάσεως είναι ένα από τα καλύτερα προϊόντα της, πολύ γνωστά στον αραβικό κόσμο, αλλά και οι ελιές της, που οι κάτοικοι τις μαζεύουν και φτιάχνουν το λάδι τους, χρησιμοποιώντας, όσο και να φαίνεται περίεργο, τα παλιά ρωμαϊκά ελαιοτριβία, παρόλο που υπάρχει σήμερα σύγχρονο ελαιοτριβείο που έχει φτιάξει ο Αιγυπτιακός στρατός. Επίσης, σήμερα υπάρχουν εργοστάσια εφιαλωμένου νερού, που το νερό της είναι ιδιαίτερα ωραίο και πολλοί το προτιμούν από άλλες μάρκες που υπάρχουν και προέρχονται από άλλα σημεία της Αιγύπτου. Η μεσαιωνική παλιά της πόλη σώζεται σε κάποια καλή κατάσταση, ένα τμήμα αυτής, και όλα όσα έχουν συμβεί στην όαση διατηρούνται στις μνήμες των ανθρώπων, στα ήθη και στα έθιμά της, και κυρίως στο περίφημο χειρόγραφο της Σίουα, όπου αναγράφονται τα σημαντικά γεγονότα που συνέβησαν στην περιοχή. Αυτό που πρέπει να τονίσω είναι ότι οι κάτοικοι της θεωρούν τους εαυτούς των Έλληνες, όχι από τον Αλέξανδρο, όπως έχει συμβεί στα μέρη που ο Αλέξανδρος κυρίευσε, διότι οι κάτοικοι πιστεύουν ότι οι πρόγονοί τους ήλθαν μετά τη μεγάλη έκρηξη του ηφαιστείου της Θύρας και εγκατεστάθηκαν στους χώρους αυτούς, και έτσι εξηγούν την ελληνική τους καταγωγή. Η γλώσσα τους έχει πολλά στοιχεία της ελληνικής γλώσσας, διατηρούν ατόφιες ελληνικές λέξεις, αλλά και λέξεις που η ρίζα τους προέρχεται από την ελληνική. Παραδείγματος χάρη, έχουν τη λέξη ίσα όταν θέλουν να πούν ότι κάτι πρέπει να τοποθετηθεί και να μην ξεφεύγει δεξιά ή αριστερά, αλλά να είναι ίσα, με την έννοια που του δίνουμε και εμείς σήμερα. Τη λέξη λαλία, που προέρχεται από το λαλαίο λαλό, το ρήμα που σημαίνει τραγουδό, και λαλία είναι το τραγούδι. Την λέξη δημοκρατία, με την έννοια την ελληνική, και επίσης ονομάζουν το αρδευτικό σύστημά τους, που κρατάει από τα αρχαία χρόνια μέχρι σήμερα, το πώς δηλαδή μοιράζεται το νερό για να ποτιστούν οι κήποι και τα χωράφια τους, με τη λέξη αντλία. Ο χώρος που βρίσκεται ο τάφος του Αλεξάνδρου τον ονομάζουν τόπο.
η ελληνική λέξη που σημαίνει χώρος αφιερωμένο σε νεκρό, ιδιαίτερα σημαντικό. Και πολλές άλλες λέξεις που δεν μπορούμε τώρα να τις αναφέρουμε όλες. Καθώς ο άνεμος φυσάει απαλά στην αρχή μεν, ερχόμενος από το βασίλειο του Σιθ, μέχρι ότου μας δείξει το σκληρό πρόσωπό του και σηκώσει την άμμο να στροβιλίζεται και να μας βιτσίζει παντού, μας ψιθυρίζει την ιστορία του μαντείου. Το περίφημο αυτό μαντείο, που ήταν γνωστό σε όλον τον κόσμο για την ακρίβεια των χρησμών του, ιδρύθηκε σε χρόνια άγνωστα. Κατά τους θρύλους, ο θεός Διόνυσος, ξεκινώντας από την Αφρική για να αφυπνίσει τους ανθρώπους και να τους διδάξει όλα όσα ήταν απαραίτητα να μάθουν και κυρίως πώς να καλλιεργούν τη γη και να δώσει πολιτισμό, χάθηκε μέσα στην έρημο, μέσα στην τεράστια θάλασσα της άμμου και σώθηκε με τη βοήθεια, όπως λένε πάντα οι θρύλοι, φιδιών ή κοράκων, και ακολουθώντας τα έφτασε στο σημείο εκείνο που μπορούσε να βρει νερό και εκεί στον τόπο αυτό έδωσε εντολή να ιδρυθεί το μαντείο του και μάλιστα κανόνισε πως οι άνθρωποι που θα εξυπηρετούσαν τους σκοπούς του μαντείου αυτού θα έπραταν τα πάντα και πώς θα εδίδοντο οι χρησμοί. Ο Διόνυσος πολύ αργότερα παρεχώρησε το μαντείο στον Άμμονα Δία ή Άμμονα Ρα, και Άμμον σημαίνει αυτός που είναι κρυμμένος, αυτός που υπάρχει μεν αλλά δεν μπορεί κανείς να τον δει, αν δεν θελήσει ο ίδιος να παρουσιαστεί. Ο Αλέξανδρος επισκέφθη το μαντείο αυτό τον Φεβρουάριο του 331 και κατά κάποιο περίεργο τρόπο έχασε και εκείνος το δρόμο του, όπως τον είχε χάσει ο Διόνυσος, και από τη δύσκολη θέση που κινδύνευσε πάρα πολύ, ακόμη και να χάσει τη ζωή του, τον έβγαλαν φίδια ή κοράκια που τον οδήγησαν στην όαση και έτσι σώθηκε ο Αλέξανδρος. Η εμφάνισή του στην όαση ήταν ένα γεγονός τόσο πολύ σπουδαίο που ακόμη μέχρι σήμερα οι γηγενείς κάτοικοι δεν το ξεχνούν και μάλιστα σου μιλούν για τον Αλέξανδρο σαν να είναι ακόμη ανάμεσά τους. Χαίρε, ο Πε, και ταύτην παρά το Θεό έχει την πρόσδεση. Χαίρε, παιδί μου, και δέξου αυτήν την προσφώνηση από το Θεό. Δέχομαι, πατέρα, και στο εξής θα ονομάζομαι παιδί σου. Ο Αλέξανδρος, βέβαια, επισκεπτόμενος το μαντείο και παίρνοντας τους χρησμούς που ήθελε, δεν τους αποκάλυψε ποτέ και τα μυστικά αυτά τα πήρε μαζί του στον τάφο. Ο Αλέξανδρος, από εκεί που ονομάστηκε επίσημα γιος του Άμμονα Δία, δεν έπαυσε αφενός μεν να καφιέται αυτό το γεγονός και αφετέρου πάντα για οτιδήποτε σημαντικό προέκυπτε να ρωτάει στέλνοντας εκπροσώπους του στο μαντείο του Άμμονα τη γνώμη
του Θεού και πάντα θυσίαζε στον Άμμονα. «323 π.Χ. Βαβυλώνα, ζέστη αφόρητη, Ιούνιος μήνας. Ο Αλέξανδρος, άρρωστος, δίνει την τελευταία του μάχη να κρατηθεί στη ζωή. Πράγμα που δεν το καταφέρνει. Ίσως έτσι ήταν η θέληση του Θεού Πατρός του, ίσως έπρεπε κατά αυτόν τον τρόπο να εκπληρωθούν οι μαντείες που είχε πάρει πριν 8 χρόνια στην όαση του Άμμονα Δία.